Καλώς ήρθατε στο Κάιρο, μια πόλη όπου τα αρχαία θαύματα συναντούν τη ζωντανή, σύγχρονη ζωή. Φανταστείτε τις πυραμίδες της Γκίζας να υψώνονται μεγαλόπρεπα στο ξημέρωμα. Μια μαγευτική εικόνα που αιχμαλωτίζει την ουσία της διαχρονικής ιστορίας. Εξερευνώντας το Αιγυπτιακό Μουσείο, θα βρείτε θησαυρούς που αφηγούνται ιστορίες φαραώ και χαμένων πολιτισμών. Μην παραλείψετε τη Σφίγγα, φύλακα μυστικών στην Ακρόπολη του Σαλαντίν, ένα φρούριο γεμάτο ιστορίες γενναιότητας. Τώρα, βουτήξτε στην καρδιά του Κάιρο, στην πολύβουη αγορά Χάν ελ Χαλίλι, όπου ο αέρας γεμίζει με ήχους διαπραγματεύσεων και γέλιου, περπατώντας ανάμεσα σε πολύχρωμα περίπτερα με ξεχωριστά αναμνηστικά και εκλεπτισμένες τοπικές χειροτεχνίες. Κάθε γωνιά κρύβει μια νέα ανακάλυψη, ένα κομμάτι Κάιρο για να πάρετε μαζί σας στο σπίτι. Καθώς ο ήλιος δει, απολαύστε τις γαστρονομικές απολαύσεις της πόλης, από πολυτελή εστιατόρια έως ζεστές ταβέρνες, και δοκιμάστε τις πλούσιες γεύσεις της παραδοσιακής αιγυπτιακής κουζίνας. Το Κάιρο δεν είναι απλά ένας προορισμός, είναι μια εμπειρία που σας καλεί να την ζήσετε. Εξερευνήστε, απολαύστε και χαλαρώστε σε αυτή τη μαγευτική πόλη. Επισκεφτείτε το cairohotels.com για να κλείσετε τη διαμονή που δεν θα ξεχάσετε ποτέ.